Α, κάνετε συμφωνία τώρα για το καφέ και την ύφη. Καλά. Άκου. Έλα εδώ πέρα να βλέπει. Βάστε να πεις καφέ. Έφυγε το μουστάκι Σμπέθερο. Πάμε. Σμπέθερε που και με το κρασί μας. Τώρα Σμπέθερε που και με το κρασί μας, ας μπούμε και στο ψητό. Να δούμε τι πρίκα δίνεις στην κόρη σου. Γιατί όχι να το καυχηθώ, αλλά ο γιος μου είναι σωστό παλικάρι. Είναι όμορφος, έξυπνος, τσακπίνης και δουλευταράς. Όχι για να το καυχηθώ, αλλά είναι λεβεντονιός. Όλες οι κοπελιές τον θέλουν στο χωριό για άντρα τους. Μα εγώ και να το καυχηθώ, προτίμησα την Πινελόπη για γυναίκα του. Αν βέβαια συμφωνήσουμε και στην πρίκα. Άκους, Μπέθερε, πως έκανε τα πράγματα. Λοιπόν, εγώ το γιο στο θέλω για γαμπρό. Η κόρη μου είναι. Θα κόψω αυτά τα κορίτσια. Γίνεται κάτι της παραπάνω, θα τα πάρει Πινελόπη. Να γίνει το Σμπέθεριο. Να δούμε ρε Σμπέθερε, τι πρίκα δίνει. Γιατί όχι να το καυχηθώ, αλλά σου δίνω τεφερίκι λεβεντονιό. Γιατί ρε Σμπέθερε, εμένα κόρη μου πάει πίσω. 2 μέτρα γυναίκα να τρας του μιέχει. Μωρέ καλή είναι. Αλλά είναι λίγο πιταχτή. Να προχτές μίλαγε με το γιο του Φουρνάρ. Άκους Μπέθεράκι, εμείς στο σπέτρο άμεσε μοδόψαμε. Πετάχτη με το χερτοφόρο να πάρει λίγο προζήμ. Νασμός. Η μελά με φτιάνει ένα ψωμί, κοκιά και σε χώριο. Αυτά ήταν, μίλησε λίγο με το Φουρνάρ, κακό έκανε το κορίτσι. Βρε κακό δεν έκανε. Αλλά με το γιο του Κρυοπόλ τι γύρευε προχτές. Λοιπόν, εμείς είμαστε 10 νοματέοι οικογένεια. Πετάχτη μέχρι τον Κρυοπόλ, να πάρει 5 μπριτζόνες να ψήσει. Αλλάξαν δύο κουβέντες. Μην ακούς πολλά σε αυτή τη γειτονική απέρα. Το κορίτσι είναι καλό. Συσμπέθυρε, καλά τα λες. Αλλά παραπροχτές κάτι στα πηγαδάκια. Τι γύρευε με τον γιο του την Καντιλανά. Μπεθεράκι, το κορίτσι είναι θρέσκιο. Όποιη εκκλησία και καντήλ πάει και τα ναύα. Έτσι πέρασα από εκεί να πούμε άναψε τα καντήλια, ήταν και ο γιος Καντιλανά. Κάπου ήτανε. Κι τις προάλλες. Τι γύρευε με το γιο του Καφιτζήρε Σμπέθυρε πάνω στο γιουφίρ δηλαδή. Προχθές Σμπέθυρε είχαν πρόβλημα, το κορίτσι αρρώστησε. Δεν ξέραμε τι είχε. Πόνε το στομάχι, ξέρναει, τελικά μας είπαν ήταν πουμάτα. Λένε τράβα στο γιο του καφετζί και τον όθωνα να το εξηματιάσει. Μιλάμε για ξηματιασμα. Έτσι το παίρνει το μάτι και του χέρα. Πήγε το κορίτσι, αυτά ήταν. Κι άμα δεν με πιστεύεις, ρώτα και την κόρη του Κατερίνα από το πρωί μέχρι το βράδυ ξηματιάζουν. Και πόσες τα έκανε. Και σαν να μας πιάσει το μάτι, πάρ' το ένα τηλέφωνο ξηματιάζει από το τηλέφωνο αυτό. Και όχι μόνο από το σταθερό, και από το κινητό. Αυτό, χωρίς τα καλώδια. Τέλος πάντων Σμπέθυρε, εγώ μια κουβέντα είπα. Εξάλλου δεν λέω τίποτα στο γιο μου. Για να δούμε όμως, πολλά μας τα πες. Πριν ακόμα δεν μας τέχει σπίτι. Θα τους δώσω 35 στρέμματα από τη σκό κάτω στο Παλιωριά. Μιλάμε για χωράφι. Το είχα δώσει μια φορά στο στράτο, του φύτεψε πατάτα. Δεν ήξερε τι ιατρικά, όμως τις αποδίκες όλες. Και η χρονιά καστάνα από αυτό τροφοδοτήθηκε. Μιλάμε για λεφτά, χέστηκε στο Κάλιρο. Δεν τους δεις και το διπλανό. Αγερός σου σίγουρα. Έχω κι άλλα χώρισα ρε Σμπέθερε. Άλλα 7. Αλλά χάιτε για τον γιος, θα τους δώσω και το διπλανό, θα τους δώσω και 17 μουσχάρια. Κάνε τα 20 τα μουσχάρια Σμπέθερε. Βρε δεν καταλαβαίνεις, έχω κι άλλα χώρισα λέμε. Χάιτε, θα τα κάνω 20 τα μουσχάρια, θα τους δώσω και 80 και το πρόβατα. Ρε Σμπέθερε, πουλιτσικούς είσαι να πούμε. Κάνε τα 100 τα γιδοπρόβατα. Γιατί όχι να το καυχηθώ. Αλλά παίρνεις και παλικάρι. Όλους τους ζητάνε στο χωριό. Άκους παιδεράκι για να έχουν καλό παιδεριό και να μην σε πλακώσω με την ακτίτσα. Τι είπες να Σμπέθερε δηλαδή, τι θα γίνει εδώ πέρα. Θα σου δώσω μια προσφορά τελευταία και μην με ξανανοχλείς. Θα σου δώσω 100 γιδοπρόβατα
3 στρέμματα είπα στον Αγιόρ, μιλάμε, Αμβούργο και Ρουιδέτ, κάτω από 12 βαθμοί δεν έχει πέσει. Λοιπόν, μια γαϊδούρα Καστρουμένη, μιλάμε για τα μάλ. Μαζί με τους αμάρια, μα δεν τις βάζω και 5 σακιά στάρπαν. Του γρούνα, τους χρώβα και αυτή η Καστρουμένη. Κάτω από 12 χρονόπλα δεν έχει πέσει καμιά φορά, εργαλείο. Λοιπόν, 5 στη Γάλλια, 8 κουριλούδες και παιδες είχα για άλλους πέθυρο και είχα ετοιμάσει κάτι και αρρώστησε, θα το έδερα και έκασε το κασλάχο. Δεκατιέται. Καλά όλα αυτά ρε Σμπέθερε, αλλά μετρητά δεν ακούω για μετρητά. Τι θα γίνει να πούμε, δεν θα πάνε στο φαΐ τα παιδιά. Μα ζωή σου είπα ρε Σμπέθερε, έχω όλα 7 χωρίσα. Να αφήσω 5 δραχμές στην άκρη. Όχι για μένα, για τις πουχαριάρες της χώρας μου. Μας και βρουν κανένα άνθρωπο να παντρευτούνε. Και δεν μιλάς ρε Σμπέθερε, μαζί τα κάνουν τα κορίτσια. Εγώ σου δίνω 2 μέτρα παλικά. Καλά, καλά το ξέρουμε ότι τα είχαμε λεβιντογιός και το δεν θέλαμε όλες τις χώρες στο χωριό μας το πεις αυτό. Άμψη Μπέθερε, στεφάνι είναι αυτό που θα κάνουν, δικό τους οικογενειό. Τι θα έχουν για μαγιά εσύ αν δεν τους δώσεις και φλουριά. Άιστα, για να το πάρω το ποτάμ, θα τους δώσω και 800 φοριά. Τώρα μιλάς λογικά Συμπέθερε. Και ο γάμος πότε θα γίνει? Αμέσως τώρα ρε Συμπέθερε, αφού τα συμφωνήσαμε στην πρίκα, το γοργό και χάρη έχει. Να σε καλά Συμπέθερε, θα φύγω τώρα να πάω να το πω στο χωρίς, να σφίει το άρχος και να χαρεί και αυτή λίγο. Ό,τι είχα να πω το πάω. Με λένε Γιώργο και Να πας στο καλό ρε Συμπέθερε και τα φλουριά να μην ξεχάσεις. Καλωσορίζουμε την νύφη στο... Καλωσόψη η κυβερνιά μας, καλωσόψη! Αυτό μόνο ρε.